Παρασκευή βράδυ. High TV, ανοιχτά χαρτιά. Είσαστε πάλι εδώ και σας ευχαριστώ πολύ. Θα ξεκινήσω με μια ερώτηση που μου κάνατε από την προηγούμενη εκπομπή. Γιατί κάνω αυτή την εκπομπή? Και είναι πολύ απλή απάντηση. Για να μιλάμε ανοιχτά, ειλικρινά και απλά σε εσάς. Γιατί ο κόσμος τρέχει πολύ γρήγορα. Έτσι γρήγορα τρέχουν και τα θέματα τόσο της κοινωνίας όσο και της πολιτικής και όλα περνάνε σαν τίτλοι με ένα hashtag και τελειώσαμε. Εδώ αυτό σταματάει. Έχουμε πολλά θέματα, πολλή επικαιρότητα να την αναλύσουμε όμορφα και με τρόπο που δεν το κάνουν οι άλλοι. Μαζί μου σε όλο αυτό το ταξίδι και σήμερα ο Γιώργος Ομπινιάρης. Γιώργο μου. Γιώργο. Σήμερα σε έχω και θα σε πάω με 5 θεματάκια πολύ δυνατά. Να σε καλησπερίσω, να καλησπερίσουμε και τους τηλεθεατές μας. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ που ήρθες ξανά. Δεν θα μπορούσα να μην έχω εσένα εδώ, γιατί ξέρω ότι μαζί θα μπορέσουμε να πούμε 5 κουβέντες που ο κόσμος έχει ανάγκη πια να ακούσει. Δεν θα σου πω ότι έχει βαρεθεί πια να ακούει, γιατί όντως ακούει πολλά. Το θέμα είναι να ακούει ουσιαστικά πράγματα. Αυτή είναι η αλήθεια και πρέπει να μπορούν να εξάγονται συμπεράσματα από τις συζητήσεις, γιατί πλέον έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που η παραπληροφόρηση έχει μπει σε άλλα επίπεδα. Σωστά. Και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Αυτό θέλουμε να πετύχουμε εμείς από εδώ. Το θέμα της παραπληροφόρησης να πάει λίγο στην άκρη. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με την πρώτη καρτέλα και θα σε βάλω απευθείας σε βαθιά μονοπάτια, γιατί κάτι είτε θα έρθει άμεσα είτε θα έρθει σε λίγο διάστημα. Ξέρουμε ότι έρχεται. Θα μου πεις τώρα, Γιώργο μου, θα δούμε τέτοιες καρτέλες πάρα πολλές από εδώ και πέρα. Σίγουρα. Οι δημοσκοπήσεις έχουν πάρει φωτιά από τα social, από τα κανάλια, από τα ραδιόφωνα. Εγώ θα σταθώ σε κάτι. Έστω ότι αυτή η δημοσκόπηση και η επόμενη καρτέλα που είναι η πρόθεση ψήφου θα τη δούμε, έστω ότι έχει ένα 30% αλήθειας μέσα. Δεν θα σου βάλω εγώ παραπάνω. Τα νούμερα είναι τρομακτικά. Και το τι συμβαίνει με αυτά τα νούμερα, δηλαδή το δεύτερο κόμμα ότι κάνει πάρτι αυτή τη στιγμή για αυτά τα νούμερα που έχει, γιατί κρατάει τη θέση του ότι ξαναθεωρείται δεύτερο κόμμα, και αντί να κάνει μια πολιτική και μια αντιπολίτευση έτσι όπως πρέπει με όλα τα δικαιώματα που το πρώτο κόμμα με τρομακτική διαφορά στη συγκεκριμένη δημοσκόπηση είναι της MRC αυτή, δεν το αγγίζει καν. Εμένα με στεναχωρεί. Δεν θα σου πω ότι με τρομάζει, με στεναχωρεί. Κοίταξε, οι δημοσκοπήσεις πλέον, αυτό που έχω να πω εγώ είναι ότι αποτιμούν δύο πράγματα. Πρώτον, αυτό που αποτιμάται είναι το κλίμα που επικρατεί στην ελληνική κοινωνία σχετικά με την πολιτική σκηνή. Και αυτό το βλέπουμε γιατί ακόμα και το κυβερνών κόμμα, μετά από μία επταετία, εμφανίζει αυτή τη φθορά που εμφανίζει, ας πούμε, που δεν έχει σχέση με τις προηγούμενες φορές. Όσον αφορά την αντιπολίτευση, αυτό που αποτιμάται μέσα από τις δημοσκοπήσεις είναι δυστυχώς η ακαταλληλότητα όλων αυτών που ηγούνται, αλλά και όλων αυτών που συμμετέχουν σε αυτά τα κόμματα, οι οποίοι δεν είναι απλά ότι δεν μπορούν να πείσουν την κοινωνία. Είναι ότι δεν μπορούν να παράγουν σοβαρή πολιτική, να βγουν και να πούν στον κόσμο ότι εμείς έχουμε αυτό το πλάνο που θα γίνει με αυτά τα μέτρα, που θα γίνει με αυτόν τον τρόπο και να καταλάβει ο κόσμος, ο απλός που θα το δει αυτό, τι ακριβώς θέλει να κάνει αυτός ο άνθρωπος και να τον εμπνεύσει για να μπορέσει να τον εμπιστευτεί. Εντάξει, εμπνέει αυτή τη στιγμή ο κύριος Ανδρουλάκης με την τετραήμερη εργασία. Κανένας δεν εμπνέει. Κανένας δεν εμπνέει. Και η τετραήμερη εργασία, επειδή έχει αναπαραχθεί γενικά, να πούμε ότι δεν είναι πρόταση του κύριου Ανδρουλάκη. Η τετραήμερη εργασία είναι μια γραμμή η οποία έρχεται απ' έξω από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχει εφαρμοστεί σε κάποιες χώρες. Ο κόσμος δεν το γνωρίζει. Ναι, έχει εφαρμοστεί σε κάποιες χώρες ήδη, στις οποίες όμως το μοντέλο εργασίας είναι πολύ προηγμένο σε σχέση με της Ελλάδας. Και αν με ρωτάς προσωπικά, μακάρι να καταφέρουμε να φτάσουμε πάλι στα επίπεδα του 8ωρου πενθήμερου που ήμασταν, χωρίς τα 6ήμερα, 7ήμερα και όλη αυτή την πλήρη απελευθέρωση που έχει υπάρξει στον εργασιακό τομέα, και από εκεί πέρα να συζητήσουμε και για τετραήμερη και για ό,τι άλλο θέλει ο καθένας. Η επόμενη κάρτα είναι η πρόθεση ψήφου. Εδώ λοιπόν είναι κάτι το οποίο σου λέω, εγώ αγαπώ την πολιτική. Την παρακολουθάω πολλά χρόνια. Αυτά τα νούμερα δεν είναι νούμερα 7 ετίας μιας κυβέρνησης με 10 ενεργά σκάνδαλα φανερά και άλλα τόσα πίσω τουλάχιστον κλειστά. Σίγουρα όχι. Λοιπόν, δεν είναι ήττα
αυτή τη στιγμή εδώ για την κυβέρνηση κάτι τέτοιο. Όχι. Και αυτά τα νούμερα είναι σε αυτές οι μονάδες που είναι από την εσωκομματική αντιπολίτευση και όχι από την εξωτερική. Αυτό όμως που πρέπει να παρατηρήσουμε και στη συγκεκριμένη δημοσκόπηση που εμφανίζεται στις οθόνες είναι τα γκρι ορθογώνια. Τα οποία αν τα βάλει μαζί, αν τα αφήσει ο κόσμος, θα δει ότι ξεπερνούν το ποσοστό του πρώτου κόμματος. Μα έτσι κι αλλιώς έχουμε κυβέρνηση μειοψηφίας. Και μην ξεχνάμε ότι μέχρι τώρα στις δημοσκοπήσεις ο κανένας ήταν που έβγαινε καταλληλότερος για πρωθυπουργός. Σωστά. Τώρα υποτίθεται ότι πάει να αλλάξει αυτό το κλίμα. Και ξέρεις, το δεύτερο που ήθελα να πω πριν σχετικά με τις δημοσκοπήσεις είναι ότι καλός ή κακός, επειδή το έθεσες και εσύ στην αρχή που είπες ότι το 30% αναλυθεύει, είναι ότι οι δημοσκοπήσεις δημιουργούν και ένα κλίμα προκειμένου να κατευθύνουν λίγο και τα πράγματα στην κοινωνία, έτσι, και να μπορέσουν να πάνε λίγο πιο ομαλά εκεί που πρέπει θέλουν. Για αυτούς. Εκεί που θέλουν. Τώρα πάμε στα βαθιά. Πάμε σιγά σιγά. Υπήρξε λοιπόν μία δήλωση ενός ανθρώπου που έχει υπάρξει και πρωθυπουργός παλαιότερα και έδωσε προς τα έξω το μανιφέστο του, όπως ονομάστηκε, το μανιφέστο του Τσίπρα. Έχω όλη τη σχετική κάρτα. Λοιπόν, ζητάει σύγκληση σοσιαλοδημοκρατίας, ριζοσπαστικής αριστεράς, πολιτικής οικολογίας και θέτει στο επίκεντρο την προοπτική της κυβερνούσας αριστεράς για άλλη μια φορά, τα οποία αυτά δεν ήταν και τότε. Δεν βλέπω κάτι νέο. Υποτίθεται ο Αλέξης Τσίπρας γυρνάει γιατί έχει κάνει τον απολογισμό του, έχει γράψει στο βιβλίο του, έχει κατηγορήσει τους πάντες, εκτός από τον εαυτό του, και γυρνάει με κάτι νέο, με κάτι φρέσκο. Και λέει. Σ' ακούω. Πες ό,τι θες. Καταρχήν συμφωνώ μαζί σου στο σχόλιο που κάνεις ότι δεν είναι κάτι νέο, δεν είναι κάτι φρέσκο. Όχι. Όλο το κλειδί εδώ είναι στο κομμάτι που λέει σοσιαλδημοκρατία, ριζοσπαστική αριστερά και πολιτική οικολογία. Γιατί αυτή τη στιγμή αυτό που κάνει ο Τσίπρας δεν είναι τίποτα παραπάνω από ένα άνοιγμα σε οτιδήποτε βρίσκεται από το κέντρο και αριστερότερα, προκειμένου να απορροφηθούν μέσα στο δικό του κόμμα που θα ιδρύσει, ας πούμε, το υποίδρυση κόμμα, ναι, το οποίο θα εμφανίζει τα χαρακτηριστικά που εμφάνιζε ο ΣΥΡΙΖΑ του 2015 με τις διάφορες συνιστώσεις, επί 100 όμως αυτή τη φορά. Γιατί ο κύριος Τσίπρας γνωρίζει πολύ καλά ότι αυτή τη στιγμή ούτε ο ίδιος μπορεί να χτυπήσει την κυβέρνηση. Και αυτό που κάνει είναι δίνει στους ανθρώπους της αριστεράς, οι οποίοι δεν μπαίνουν μες στη Βουλή, όπως είναι οι οικολόγοι, πράσινοι και πάει λέγοντας, την ευκαιρία για μια θέση σε ένα ψηφοδέλτιο που μπορεί να γίνει υπό προϋποθέσεις και εκλογimo, και απ' την άλλη δίνει την ευκαιρία στο ΠΑΣΟΚ και στα κόμματα τα μικρότερα που βρίσκονται αριστερότερα να προσχωρήσουν σε ένα συνδυασμό ο οποίος μπορεί να μαζέψει ένα μεγαλύτερο ποσοστό ως αντιπολίτευση και που μπορεί να τους φέρει ξανά στο προσκήνιο. Γιατί αν το δούμε, ας πούμε, καθαρά πολιτικά, αυτό που κάνει αυτή τη στιγμή ο κύριος Τσίπρας τι είναι να ιδρύει ένα νέο ΣΥΡΙΖΑ με διαφορετικό όνομα και να απορροφά ξανά όλα τα παρακλάδια του ΣΥΡΙΖΑ που έσπασαν. Και όχι μόνο, έχουν τρέξει και το έχουμε δει αυτό και βγαίνουν σε πολλά κανάλια διάφοροι άνθρωποι που εκπροσωπούν τα κόμματά τους και κάνουν ανοιχτό κάλεσμα στον Τσίπρα και τον παρακαλάνε. Ναι, βέβαια. Δηλαδή φαίνεται ότι τον παρακαλάνε ότι ξέρεις κάτι, έχει μας στο μυαλό σου να συνεργαστούμε. Αυτό φάνηκε και από την παρουσίαση του βιβλίου με τον περίφημο εξώστη και πάει λέγοντας. Λογικό είναι, όσο βλέπουν. Και δεν το έχει ιδρύσει ακόμα. Τον περιμένουν σαν Θεό αυτή τη στιγμή. Η πολιτική σκηνή όλη υφίσταται μια τεράστια φθορά. Τεράστια. Λοιπόν, το ότι η κυβέρνηση διασώζεται σε αυτά τα ποσοστά δεν είναι έργο δικό της, είναι έργο της αντιπολίτευσης η οποία είναι ανύπαρκτη. Ακριβώς. Και ο κόσμος πιστεύει ότι με μια κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας υπάρχει σταθερότητα. Σταθερότητα δεν υπάρχει σε κανένα τομέα και το βλέπουμε αυτό καθημερινά. Από την ακρίβεια, από τις αυξήσεις, από τις τιμές, που είναι ο πιο απλός τομέας που ακουμπά όλη την κοινωνία. Όσον αφορά τα υπόλοιπα κόμματα όμως, η φθορά είναι τόσο μεγάλη πλέον που αναζητούν ένα νέο αυτοπροσδιορισμό προκειμένου να μπορούν να έχουν λόγο ύπαρξης την επόμενη μέρα. Δεν πείθουν. Δεν πείθουν πια. Δεν πείθουν και είναι λογικό να μην πείθουν. Γιατί όλο αυτό το πράγμα έχει αποδομηθεί πλέον στο μυαλό του κόσμου. Εγώ έχω πει πολλές φορές και το έχουμε συζητήσει και μαζί, ότι πλέον η πολιτική σκηνή έχει καταντήσει να είναι ένα μαγαζί ενιαίο που κάθε φορά αλλάζει ταμπέλα. Σωστά. Όταν λοιπόν μπαίνει ο άλλος μέσα, ακόμα και να έχει άλλη ταμπέλα και βλέπει το ίδιο μαγαζί, που δεν του φέρονται σωστά, που τον κοροϊδεύουν, που
το μόνο που εισπράττει είναι σκάνδαλα, μίζες, προβλήματα και δεν συμμαζεύεται, κάποια στιγμή θα το αποδομήσει αυτό το πράγμα. Και αυτή η μέρα έχει έρθει. Τα οποία στη φοβερή social καμπάνια που κάνει ο Πρωθυπουργός και στις δηλώσεις του έξτρα, το θεωρεί και αυτονόητο, γιατί η Ελλάδα έχει χτιστεί πάνω σε όλο αυτό το θέμα με τα ρουσφέτια και τις μίζες κτλ. Και βγαίνει πια και το παραδέχεται ένας αρχηγός κράτους, λαϊκιστήν ξεδιάντροπα. Δεν είναι αρχηγός κράτους, αυτό να το τονίσουμε. Αρχηγός κράτους είναι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας κανονικά. Ναι, σωστά. Αλλά ο Πρωθυπουργός αυτή τη στιγμή είναι ισχυρότερος από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Δηλαδή το έθεσες πολύ καλά. Γιατί έχει μαζέψει πάνω του όλες τις εξουσίες με το σύστημα έτσι όπως έχει δομηθεί. Και αυτή τη στιγμή είναι πανίσχυρος μπροστά στον πρόεδρο της Δημοκρατίας, ο οποίος έχει καθαρά ένα διακοσμητικό ρόλο. Ακριβώς. Ένα διακοσμητικό ρόλο. Έχουμε καταντήσει να έχουμε αυτή τη στιγμή κυβέρνηση των social media, ένα πρωθυπουργό του TikTok, μία αντιπολίτευση. Ο οποίος τα πάει εξαιρετικά. Ναι. Θα σου πω, το TikTok, τα social του είναι ενάντια των υπόλοιπων αντιπάλων του, να το πούμε έτσι, είναι εξαιρετικός. Έχει λεφτά η κυβέρνηση, έχει δημόσιο χρήμα να πληρώνει τους επικοινωνιολόγους στα social για να είναι ο πρωθυπουργός μπροστά. Για απευθείας αναθέσεις να είναι καλά. Ακριβώς. Και όλοι οι υπόλοιποι λοιπόν της πολιτικής σκηνής προσπαθούν να ακολουθήσουν αυτά τα βήματα. Αυτό χάσαμε. Χάσαμε, ουσιαστικά δεν το είχαμε και ποτέ, αλλά υπήρξαν κάποιες ελάχιστες περιόδοι έκλαμσης, όπου κάποιοι πολιτικοί προσπάθησαν να μεταδώσουν και να διατηρήσουν την ιδεολογία και την ιδέα. Αυτό το πράγμα έχει χάθει, δεν υπάρχει. Και δεν θα υπάρξει όσο, και εδώ έρχεται το μερίδιο ευθύνης της κοινωνίας, όσο ο κόσμος δεν αποφασίζει να κάνει μια προσωπική επανάσταση, να αποτινάξει από πάνω του τα κομματικά γυαλιά και το ατομικό συμφέρον, το ρουσφέτη δηλαδή, και να πει ότι αυτή η πολιτική σκηνή όπως είναι σήμερα αποδομήθηκε, άρα πάμε κατευθείαν σύσσωμη η κοινωνία και δίνουμε δύναμη σε ανθρώπους άφθαρτους, εκτός πολιτικής σκηνής αυτή τη στιγμή που δεν προβάλλονται από το σύστημα, για να μπορέσει να υπάρξει μια αλλαγή. Καλώς ή κακώς, αν δεν δοκιμαστεί κάτι νέο, δεν ξέρουμε αν μπορεί να υπάρξει κάτι άλλο. Πιάνω λοιπόν αυτό που λες για τους άφθαρτους και πάμε στην επόμενη κάρτα, στην κυρία Μαρία Καριστιανού. Είπαμε για άφθαρτους. Είπαμε για άφθαρτους. Ναι. Και το πάω έτσι επειδή η συγκεκριμένη κυρία ξέρουμε πολύ καλά πώς έχει πάρει όλη αυτή την απήχηση που έχει πάρει. Την περιμένανε πολύ καιρό και περιμένουν ακόμα να κάνει επιτέλους και να ακούσουμε και το όνομα και τα λοιπά και να δούμε και τους συνεργάτες της. Και θα περιμένουν ακόμα λίγο. Να περιμένουν. Λοιπόν, θεωρείται ένα φρέσκο εντελώς πολιτικό πρόσωπο. Με πικρία μέσα της, βαριά, που δεν μπορεί να αρνηθεί κανένας, αλλά και με ατοπήματα, να το πούμε έτσι, που ήδη έχει κάνει πριν ξεκινήσει καλά-καλά το κόμμα της να εφίσταται, που την έχουν κάνει και στόχο. Λοιπόν, η κυρία λοιπόν Καριστιανού δηλώνει ότι ο Μάιος θα είναι ιστορικός μήνας, προαναγγέλει ουσιαστικά το κόμμα της, και σύμφωνα λοιπόν με τη μέτρο ανάλυσης, πάμε στο 17 περίπου της 100 εκείνης της δημοσκόπησης ότι θα τη στηρίξουν. Χωρίς να υπάρχει καμία ουσιαστική, εκτός από τον πόνο της και τους αγώνες που κάνει, τους δικούς της με τη δικιά της ιδεολογία και τη δικιά της μορφή, που ακόμα οι άνθρωποι δεν έχουν καταλάβει ή τώρα αρχίζουν να καταλαβαίνουν και την ιδεολογία της. Γιατί εγώ προσωπικά σαν Γιώργος ήμουν αρκετά μπερδεμένος στην αρχή. Με ανθρώπους που είχα δει να την πλησιάζουν και να τη στηρίζουν, με ανθρώπους που ίδια απομάκρυνε, με άλλους ανθρώπους που ακούγεται ότι θα έρθουν για να τη στηρίξουν. Τι περιμένεις εσύ ότι θα δούμε και πόσο σημαντικό ρόλο πιστεύεις ότι θα παίξει η Μαρία Καριστιανού και το κόμμα της στις επόμενες εκλογές? Τι θα δούμε? Θα δούμε το απόλυτο τίποτα. Αρχικά η δημοσκόπηση αυτή είναι στο πλαίσιο... πλαίσιο... Άρα πιστεύεις αυτό που λένε ότι είναι μια φούσκα που θα ξεφουσκώνει? Βέβαια είναι. Ήδη έχει αρχίσει και ξεφουσκώνει. Και θα δούμε αυτό που είπαμε και πριν στο πλαίσιο των δημοσκοπήσεων, ότι αυτή τη στιγμή η κυρία Καριστιανού εμφανίζεται στις δημοσκοπήσεις γιατί έχει ένα ρεύμα, αλλά πρέπει να δημιουργηθεί και ένα συγκεκριμένο κλίμα. Η κυρία Καριστιανού αυτή τη στιγμή δημιουργεί μια φθορά και αυτή δημοσκοπικά στα κόμματα της αντιπολίτευσης, χωρίς να ακουμπά καθόλου την κυβέρνηση, της οποίας τον κομματικό στρατό συσπηρώνει κιόλας την κομματική βάση. Λοιπόν, η κυρία Καριστιανού, σε μία συνέντευξη παράδειγμα που την έχω παρακολουθήσει, έδειξε, και δεν είναι απαραίτητα κακό αυτό, ότι δεν είναι προετοιμασμένη για αυτό που θέλει
να κάνει ή για αυτό που λέει ότι θέλει να κάνει. Και καλώς ή κακώς δεν κάνουμε όλοι οι άνθρωποι για όλα. Σωστά. Εγώ, όπως είπες και στην αρχή, εννοείται ότι τη σέβομαι από την άποψη της μητέρας με όλο αυτό που έχει δημιουργηθεί. Δεν το συζητώ. Και σέβομαι τον αγώνα που θέλουν να κάνουν οι συγγενείς για δικαίωση. Εκεί όμως σταματάει το ανθρωπιστικό κομμάτι και δεν μπορείς να κάνεις επίκληση στο συναίσθημα του κόσμου προκειμένου να καρποθείς ίδια και πολιτικά ωφέλη με ένα καινούριο κόμμα. Από τη στιγμή λοιπόν που μπαίνουμε στην πολιτική, καλώς ή κακώς πρέπει να υπάρξει και η αντίστοιχη κριτική πολιτικά. Πολιτικά λοιπόν η κυρία Καριστιανού είναι ανεπαρκής. Δεν έχει ούτε τη βάση, ούτε τους ανθρώπους, ούτε το υπόβαθρο των ανθρώπων που χρειάζεται, προκειμένου να μπορέσει όχι να πρωταγωνιστήσει, να μπει δυναμικά στην πολιτική σκηνή. Η κυρία Καριστιανού, λόγω του ρεύματος και της επίκλησης στο συναίσθημα που είπα πριν, είναι πολύ πιθανό να λάβει ένα εκλόγιμο ποσοστό εντός της Βουλής, το οποίο δεν θα είναι όμως, μη γελιόμαστε, ούτε 10 ούτε 17%. Μπορεί να είναι κάπου γύρω από το 3 μέχρι το 5 το πολύ. Ναι. Λοιπόν, αυτό το ποσοστό θα είναι ένα ποσοστό ακόμα από όλα αυτά τα κόμματα της αντιπολίτευσης που έχουμε δει, τα οποία είναι διάτοντες αστέρες, μία τετραετία χωρίς κανένα πολιτικό αποτύπωμα, χωρίς κανένα κοινωνικό αποτύπωμα, που μετά ξεχνιούνται και ότι υπήρξαν, ας πούμε, στην πολιτική σκηνή. Πάμε σε κάτι πολύ σοβαρό, το οποίο αποφεύγουν πολλοί να το πούνε ή το λένε με πολλή μεθόδευση. Και ξέρω ότι σε αυτό έχεις να πεις πολλά και τις δικές σου κιόλας, το δικό σου πρόγραμμα από το κόμμα που έχεις. Πάμε για τους βασικούς άξονες της εθνικής κυριαρχίας. Να εξηγήσουμε λίγο λοιπόν στον κόσμο πώς αυτές οι 5 βουλίτσες εκεί μας επηρεάζουν άμεσα, γιατί ο κόσμος πρέπει να καταλάβει κάτι. Ο άνθρωπος μας παρακολουθεί αυτή τη στιγμή. Δεν είναι μόνο το πρόβλημά μας η μείωση των συντάξεων ή η τετραήμερη εργασία ή το οτιδήποτε άλλο που αφορά μόνο το οικονομικό πορτοφόλι του νοικοκυριού. Γιατί αν χάσουμε αυτά, δεν θα υπάρχει τίποτα. Και αυτό ο κόσμος νομίζει ότι δεν είναι πρωτεύον σαν πρόβλημα που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Θέλεις να μου μιλήσεις λίγο για αυτούς τους άξονες και να μου πεις τη γνώμη σου. Ελληνοτουρκικές σχέσεις. Γενικότερα τα εθνικά θέματα είναι θέματα στα οποία εγώ προσωπικά δίνω πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Το ξέρω. Και έχω θίξει πολλές φορές το γεγονός ότι ο κόσμος πρέπει να διαθέτει το ενδιαφέρον του ισομερός προς όλους τους τομείς. Κάτι που δεν συμβαίνει. Ας μην γελιόμαστε. Δεν συμβαίνει γιατί δεν ενημερώνεται. Βέβαια. Κάτι που ξεχνάμε γενικότερα σαν κοινωνία είναι ότι η ιστορία κάνει πάντα κύκλους. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε μια καμπή της γεωπολιτικής ιστορίας και της γεωπολιτικής σκακέρας, αντίστοιχη με αυτή πρώτου-δευτέρου παγκοσμίου πολέμου, όπου οι μεγάλες δυνάμεις είχαν κάτσει κάτω και μοίραζαν ζώνες επιρροής και φυσικά με μόνο γνώμονα να ενισχυθούν ακόμα περαιτέρω οι ίδιες. Το βλέπουμε με το πώς πράττει η Αμερική, το βλέπουμε με το πώς πράττει η Ρωσία, το βλέπουμε πώς πράττουν όλοι. Ένας περιφερειακός παίκτης, ο οποίος λειτουργεί υποστηρικτικά σε κάποιους αλλά για να καρποθεί ίδια ωφέλη, είναι η Τουρκία. Με την οποία εμείς προσωπικά έχουμε πάρα πολλά προβλήματα. Μας απειλεί με πόλεμο, έχει τον κατοχικό στρατό στην Κύπρο, έχουμε την αμφισβήτηση των σύνορων, έχουμε τη μουσουλμανική μειονότητα, έχουμε ένα σωρό πράγματα. Λοιπόν, όλα αυτά περνάνε στο απειρόβλητο, περνάνε στο παρασκήνιο και δεν καταλαβαίνει ο κόσμος ότι από πίσω γίνονται πράγματα. Όπως γίνονται και με τη Λιβύη, η οποία είναι σύμμαχος της Τουρκίας, όπως γίνονται και με την Αλβανία, η οποία είναι σύμμαχος της Τουρκίας. Έχω μιλήσει πάρα πολλές φορές για το μουσουλμανικό τόξο, δηλαδή τις χώρες τις οποίες έχει επιρροή η Τουρκία, και είναι οι φιλικές σχέσεις με τη Βουλγαρία, στην οποία δεν έχει 100% επιρροή. Είναι η τεράστια επιρροή που έχει στα Σκόπια και λόγω πληθυσμού αλβανόφωνου και αλβανογενούς. Είναι το Κόσοβο, είναι η Αλβανία, στην οποία έχει τεράστια επιρροή, έχει και ναυτική βάση. Είναι η Λιβύη που έχει 3 στρατιωτικές βάσεις. Είναι η Αίγυπτος που του συνδέουν σχέσεις ιστορικές, κυρίως λόγω θρησκεύματος, και θέλει να προσχωρήσει και εκεί. Είναι ο Λίβανος, είναι η Ιορδανία, είναι η Συρία, και χωρίς να το καταλάβουμε έχουμε περικυκλωθεί από χώρες στις οποίες ασκεί επιρροή η Τουρκία. Σωστό. Και επειδή είναι και ο χρόνος μας που πρέπει να τα πούμε όλα μέσα σε κάποιο συγκεκριμένο και δεν θέλω να φάω πολύ χρόνο σε αυτό. Είναι σημαντικό το συγκεκριμένο. Είναι σημαντικό, αλλά θέλω να τεθεί σε όλο το εύρος. Κάτι που δεν έχουμε παρατηρήσει είναι ότι με όλες αυτές τις χώρες η Ελλάδα πλέον έχει αρχίσει και κάνει κάποιες συμφωνίες. Συμφωνίες κυριαρχικών δικαιωμάτων. Ναι. Αποκλειστικής οικονομικής ζώνης που ακούει ο κόσμος στην τηλεόραση. Σωστό. Η μερική οριοθέτηση ΑΟΣ με την Αίγυπτο ουσιαστικά ήταν μια μειοδοτική συμφωνία
καθώς η πατρίδα μας ούτε λίγο ούτε πολύ υπέγραψε. Η κυβέρνηση Μητσοτάκη υπέγραψε για την πατρίδα μας, για την ακρίβεια, για να είμαι ακριβής. 45% μειωμένη επίρρεια στη Ρόδο, 35% μειωμένη επίρρεια στην Κάρπαθο και 9% μειωμένη επίρρεια στην Κρήτη. Αυτομάτως τα μέσα μαζικής ενημέρωσης που λειτουργούν υπέρ της κυβέρνησης, ξέρουμε, ήρθαν και ονόμασαν τα κυριαρχικά δικαιώματα της Ελλάδας από τον 28ο μεσημβρινό που έγινε αυτή η συμφωνία και ανατολικότερα, προς την Κύπρο δηλαδή, σαν δυνητική ΑΟΣ. Δυνητική ΑΟΣ δεν υπάρχει. Ή έχω κυριαρχικά δικαιώματα ή δεν έχω υπάρχει. Η οριοθέτηση ΑΟΣ που κάναμε με την Ιταλία, υπογράψαμε στις διαπόντιες νήσους πάνω από την Κέρκυρα, είναι η νήσι Οθονή. Βεβαίως. Υπογράψαμε μειωμένη επίρρεια επίσης, κάτι που δημιουργεί ήδη προβλήματα στις αλλιευτικές ζώνες. Τώρα η Ελλάδα ετοιμάζεται πάλι στο παρασκήνιο, πάλι με την επίσκεψη Γεραπετρίτη στην Τρίπολη, να συνάψει συμφωνία αντίστοιχη με τη Λιβύη και είπαν οι ίδιοι ότι θέλουν να είναι μια συμφωνία αντίστοιχη με τις προηγούμενες δύο. Άρα μειωμένης επίρρειας. Αυτή τη στιγμή λοιπόν αυτό που πρέπει να κρατήσει ο κόσμος είναι ότι η Ελλάδα δεν ασκεί σωστά τα κυριαρχικά της δικαιώματα. Και δεν τα ασκεί στο πλαίσιο των αφηγημάτων περί ήρεμων νερών με τους Τούρκους οι οποίοι έχουν αποθρασινθεί εντελώς πλέον στο Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο και των δορυφόρων των Τούρκων οι οποίοι μας έχουν περικυκλώσει. Αυτό όλο τι είναι? Είναι μια παταγώδης αποτυχία της εξωτερικής πολιτικής της κυβέρνησης που έχει όνομα και το όνομα είναι Νίκος Δένδιας, Γεραπετρίτης και Μητσοτάκης. Αυτά είναι τα ονόματα της αποτυχίας αυτής. Και δεν έχουν καταλάβει ότι ουσιαστικά αυτή τη στιγμή η πολιτική σκηνή έχει μια πολύ συγκεκριμένη τακτική πάνω σε αυτά τα θέματα, η οποία είναι υποχωρητικότητα, αναβλητικότητα και πολιτική υποτέλεια προς όλους αυτούς. Γιατί όμως το κάνουμε αυτό? Όλο αυτό το κάνουμε γιατί πιέζουν και οι απ' έξω. Η ευρωπαϊκή ολοκλήρωση ήθελα να σε πω. Σημαίνει ενεργειακή ολοκλήρωση. Έτσι. Άρα πρέπει να λυθούν τα ζητήματα γύρω-γύρω, προκειμένου να μπορέσουν να λυθούν και τα ζητήματα ενέργειας. Οι Αμερικάνοι που έχουν τρομερά συμφέροντα στην πατρίδα μας και το έχουμε δει γιατί τους αφήνουν οι πολιτικοί μας να κάνουν ό,τι θέλουν. Ξεκάθαρα. Θέλουν να ξεκαθαρίσουν όλα αυτά τα ζητήματα για να μπορέσουν να εκμεταλλευτούν τα ενεργειακά και να μπορέσουν να έχουν πόδι στο Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο. Το ίδιο θέλουν και οι Ρώσοι μέσω της Τουρκίας. Οπότε βλέπουμε ότι όλο αυτό το πράγμα είναι ένα πολύ συγκεκριμένο παιχνίδι. Είναι πολύ συγκεκριμένες οι χώρες και οι παίκτες που είναι μέσα στη γεωπολιτική σκακέρα. Το πρόβλημα, Γιώργο, είναι ότι εμείς δεν θεωρούμαστε καν παίκτες. Το πρόβλημα είναι και ότι δεν θεωρούμαστε δεν παίκτες. Είμαστε παίκτες. Έχουμε γίνει ο καρπαζοεισπράκτορας της διεθνούς κοινότητας. Αλλά το πρόβλημα είναι επίσης ότι η ελληνική κοινωνία, για να έρθουμε στο αρχικό κομμάτι, αποστασιοποιήθηκε από τα εθνικά θέματα. Αποστασιοποιήθηκε γιατί την αποστασιοποίησαν τα μέσα. Επειδή τα μέσα προβάλλουν αυτά που λέγαμε πριν εμείς. Την κυρία Καριστιανού, τις δημοσκοπήσεις, έρχονται εκλογές, ο ΠΚΠ, το ένα το άλλο. Ο ΠΚΠ. Αν η Ελλάδα όμως την επόμενη μέρα υπογράψει μία συμφωνία η οποία είναι μειοδοτική και χάνει από τα κυριαρχικά δικαιώματα, αυτό δεν έχει αντίκτυπο π.χ. στα οικονομικά που όλοι ασχολούνται? Προφανώς. Αυτό δεν έχει αντίκτυπο στο βιωτικό επίπεδο της κοινωνίας με το οποίο όλοι ασχολούνται? Δεν έχει αντίκτυπο στο μέλλον της Ελλάδας και το τι θα παραλάβουν οι επόμενες γενιές? Πώς θα έκλεινες σήμερα με μία φράση? Με μία φράση. Με μία φράση. Με δύο φράσεις, τρεις φράσεις. Κοίταξε, για να το γενικεύσουμε το πράγμα, ένα γενικό αυτό σχόλιο. που θα έλεγα είναι ότι επειδή καλώς κακώς ζούμε στην εποχή που χαρακτηρίζεται ως η εποχή της πληροφορίας, αλλά και της παραπληροφόρησης ταυτόχρονα, όλα τα μέσα για να μπορέσουμε να διαπιστώσουμε και να επαληθεύσουμε αν αυτά που μας λένε είναι έτσι, αλλά και να μπορέσουμε να ψάξουμε για όλα τα ζητήματα της πατρίδας μας, είναι στα χέρια μας. Οπότε ήρθε η ώρα να αξιοποιήσουμε τα εργαλεία που όλοι έχουμε απλόχερα, όχι μόνο για να φτιάχνουμε φωτογραφίες με το AI από την παραλία, αλλά και για να συμβάλλουμε όλοι να γίνουμε το λιθαράκι που πρέπει στην επόμενη μέρα της πατρίδας μας, η οποία επιβάλλεται για τα παιδιά μας, για τις επόμενες γενιές και για εμάς τους ίδιους, να είναι καλύτερη από την προηγούμενη. Για να δούμε. Αυτά επιβάλλονται, ο κόσμος ακούει, ο κόσμος πια πληροφορείται. Δεν μπορεί να πει πια ό,τι του γράφει η εφημερίδα, η φυλάδα που λέγανε παλιότερα. Και όλες οι ηλικίες πληροφορούνται πια. Όλες οι ηλικίες έχουν και κινητά και τάμπλετ και τα πάντα και δεν υπάρχει πια δικαιολογία. Όχι. Σε πολλά θέματα δεν υπάρχει δικαιολογία. Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ. Εμείς εδώ είμαστε, ξέρεις, η πόρτα είναι ανοιχτή. Έχουμε πολύ σημαντικά θέματα στην πορεία μας να συζητήσουμε και πάντα θα θέλω την άποψή σου.
Τώρα θα πάμε να σας δώσω ένα πολύ ωραίο βίντεο που έκανε ο Δημήτρης Ολάμης με τη βασική ερώτηση αν βγαίνει ο μήνας και θα επιστρέψουμε με Μάριο Πανάγο και εμένα να συζητήσουμε για ένα θέμα που έχει αρχίσει και πολύ ακούγεται στο διαδίκτυο, AI και εργασία. Μείνετε μαζί μας. Γεια σας. Βρισκόμαστε μαζί σας σήμερα για να αναλύσουμε κάποια θέματα τα οποία δεν μένουν μόνο στην πολιτική, αλλά μας απασχολούν και στην κοινωνική μας ζωή. Και το μείζον πλέον θέμα το οποίο υπάρχει στον αέρα σε οποιαδήποτε παρέα, οποιασδήποτε ηλικία, σε οποιονδήποτε και να μιλήσεις, όπου και να είναι πάρα πολύ απλό. Τάκη, βγαίνει ο μήνας? Πριν απαντήσω σε αυτή την ερώτηση, θα πω και εγώ στον κόσμο που μας παρακολουθεί ένα μεγάλο γεια σας, ένα Χριστός Ανέστη, λόγω των ημερών. Όχι, μονολεκτικά, δεν βγαίνει, δυστυχώς. Θέλεις να μιλήσουμε γιατί δεν βγαίνει, θες να τα αναλύσουμε? Να τα αναλύσουμε. Εννοείται ότι πρέπει να τα αναλύσουμε. Γιατί δεν βγαίνει ο μήνας για έναν μέσο άνθρωπο? Δεν βγαίνει γιατί ας ξεκινήσουμε πρώτα από τι μισθό παίρνει. Ένας νέος που μπαίνει αυτή τη στιγμή στην εργασία, ο βασικός μισθός είναι 9,80, αν θυμάμαι καλά. Ή 8,80 κάπου εκεί, αν θυμάμαι. Okay. Λοιπόν, μεικτά πάντα. Μεικτά πάντα. Και όσο ο κόσμος καταλαβαίνει τι σημαίνει μεικτά. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Θα τα πάρουμε ένα-ένα. Μπαίνεις μέσα στο σούπερ μάρκετ. Ποιος μπαίνει μέσα στο σούπερ μάρκετ και ψωνίζει τι? Βλέπεις ανθρώπους κάθε ηλικίας και κάθονται στα ράφια και κοιτάνε τις τιμές και μη σας πω ότι έχουν και το κομπιουτεράκι όπως παλιά όταν πρωτοβήκαμε στο ευρώ και κάναμε την αναλογία πόσο έρχεται το ευρώ με τη δραχμή που την αποχαιρετήσαμε. Αυτό ακριβώς κάνουν τώρα, το κάνουν τώρα για οικονομία ο κόσμος. Έχω τύχει σε σούπερ μάρκετ να είναι για Γιούλα και να λέει, ξέρω τι, βάλε μου κοπέλα μου 3 φετούλες από αυτό το ζαμπόν της προσφοράς που έχετε και από το τυράκι. Το καταλαβαίνουμε αυτό. Πώς θα βγει πέρα, πώς θα ζήσει τόσο άνθρωπος, αυτοί οι άνθρωποι, γιατί δεν είναι ένας μόνο, είναι πάρα πολλοί και δυστυχώς είναι και νέοι άνθρωποι. Όταν βλέπεις, ξέρω τι, τη ΔΕΗ, να ξεκινήσουμε και από τη ΔΕΗ, να ξεκινήσουμε, ξέρω τι, τηλέφωνο, πώς που λέμε, όλα αυτά είναι δυσβάστακτα για τον Έλληνα. Δυστυχώς δεν βγαίνει και δυστυχώς δεν βλέπω και φως στο τούνελ για αυτή τη δουλειά. Έκανες μια αρχή να μιλήσεις για utilities, για λογαριασμούς, πληρωμές και εγώ θα στα σπάσω λίγο ανακατηγορίες για να τα δούμε λίγο πιο εμπεριστατωμένα. Ένας νέος στην ηλικία μου που μένει μόνος του. Ναι. Πόσο εύκολο θεωρείς ότι είναι για κάποιον για αρχή να μείνει μόνος του σήμερα με ένα συμβατικό μισθό? Δεν είναι εύκολο. Πάρε παράδειγμα, ξέρω τι, αυτή τη στιγμή τα νοίκια. Όταν θα πας σε ένα σπίτι, ξέρω τι, να νοικιάσεις ένα σπίτι, θα δεις κάτι τετραγωνικά τα οποία είναι 60-50 και έχουν 700 μέχρι 700 ευρώ. Έτσι, μην κοροϊδευόμαστε. Λοιπόν, εάν βάλεις αυτά, βάλε τα νοίκια, βάλε κοινόχρηστα. Έτσι, τι να πω μετά. Δεν βγαίνει ο νέος, δυστυχώς, δεν βγαίνει και αναγκάζεται, το έχω ζήσει, αναγκάζεται ο νέος να μείνει με τους γονείς του, έτσι, για να μπορέσει να τα βγάλει πέρα. Είναι ο λόγος αυτός που έχει παρατηρηθεί αυξημένα στην Ελλάδα, ότι έχει αυξηθεί η ηλικία που κάποιος μείνει ακόμα με τους γονείς του, πριν μπορέσει να μείνει μόνος του. Και όχι μόνο αυτό, φίλοι μου. Εκτός αυτού ότι μένουν με τους γονείς, γιατί πράγματι δεν τα βγάζουν πέρα, χαρτζηλικώνει ο γονιός, χαρτζηλικώνει ακόμα ο παππούς, η γιαγιά, ό,τι να είναι από το ειστέρημά τους. Αυτοί οι άνθρωποι τους κόβει στη ζωή τους. Σε αυτά τα νέα παιδιά τους κόβει στη ζωή. Δηλαδή, τι εννοώ, δεν θα κάνουν οικογένεια, παιδιά. Δεν θα κάνουν οικογένεια, γιατί η οικογένεια, πώς θα μεγαλώσει ένα παιδί, πώς θα το ζήσει το παιδί αυτό. Μόνο και μόνο Pampers, τώρα συγγνώμη λέω και φίρμες, τώρα λέω ονομασίες, αλλά συγχωρέστε με, το γάλα του, αυτά που χρειάζεται το παιδάκι, όλα αυτά είναι λεφτά.
Είναι πάρα πολλά λεφτά. Δεν βγαίνει. Δηλαδή, για να μπορεί κάποιος να πει ότι μπορώ να ζήσω άνετα, θα πρέπει να δουλεύουν και οι δύο, και ο πατέρας και η μητέρα, και μην σας πω και από δύο δουλειές. Και προφανώς από αυτά μιλάμε ότι αυτός που θέλει να κάνει η οικογένεια και έχει και σκοπό τα παιδιά, δεν είναι ότι έχει ό,τι έχει μέχρι τώρα και πλέον βάζει και τα έξοδα του παιδιού μαζί. Προφανώς κάποια πράγματα κόβονται. Βέβαια κόβονται κάποια πράγματα. Παραδείγματος χάρη, και δεν μιλάμε τώρα για παιδιά οικογενειών που έχουν, έτσι. Μιλάμε για παιδιά, ξέρω ότι μεσαίας τάξης. Θα το πάρουμε και έτσι, και συγγνώμη που το λέω. Δεν θα πάει, ξέρω το παιδί αυτό. Δεν θα βγει έξω. Θα βγει μια φορά τη βδομάδα π.χ. Και αυτό πάλι με στερήσεις. Και οι γονείς θα στερηθούν όμως αντίστοιχα Ακριβώς. εξόδους. Ενώ παλιά, ξέρω ότι θυμάστε τι γινόταν. Κάθε Σαββατοκύριακο φεύγανε να πάνε σε κοντινές αποστάσεις. Εξορμήσεις. Ναι, εξορμήσεις, συγγνώμη, ναι. Να πάνε, ξέρω τι Έγινα, να πάνε, ξέρω τι Σαλαμίνα, από τα κοντινά, στα κοντινά σημεία. Λοιπόν, δεν βγαίνει. Τώρα, ναι. Οκ, δεν βγαίνει εύκολα για μια οικογένεια, το οποίο είναι κατανοητό και το βλέπουμε παντού τριγύρω μας. Όλοι λένε, σκέφτονται ότι όταν θα κάνουμε παιδί, να δούμε πώς θα αυξήσουμε λίγο τις ώρες για να πληρωνόμαστε λίγο περισσότερα από εδώ, πώς θα κάνουμε οικονομία από εδώ, αν να κόψουμε π.χ. τις πολλές βραδινές εξόδους, δανείζομαι το παράδειγμα του Τάκη από πριν, να κόψουμε π.χ. άμα θέλουμε να κάνουμε ταξίδια στον χρόνο, να κόψουμε 1-2 για να βγουν ειδικά στα πρώτα χρόνια του παιδιού που είναι και πολύ ακριβά. Ταξίδια δεν υπάρχουν με ένα παιδί. Όχι, δεν υπάρχουν και με Ναι, παιδί πλέον. Παλιά έβλεπες. Όπως έγινε, ξέρω ότι αυτή τη στιγμή η βενζίνη να είναι τώρα αυτή τη στιγμή έχει πέσει, βέβαια, είναι στα 2 και κάτι. Έτσι, αλλά αυτές είναι αυξομοιώσεις που γίνονται συνέχεια. Και μιας και έχουμε μιλήσει και για τον νέο, ο οποίος θα ξεκινήσει τη ζωή του τώρα κάπως σιγά σιγά, έχουμε μιλήσει για έναν που έχει κάνει οικογένεια. Συνταξιούχος. Τι γίνεται τα τελευταία 2 χρόνια με τον συνταξιούχο? Ο συνταξιούχος για μένα έπρεπε να είναι η κορονίδα της Ελλάδας και δυστυχώς ο συνταξιούχος είναι ο τελευταίος. Και το λέω αυτό, αυτοί οι άνθρωποι που δουλέψανε 40 και 45 χρόνια και μιλάμε δουλειές την εποχή εκείνη, όχι τώρα γραφείου, μιλάμε οικοδομή, μιλάμε, ξέρω ότι έξω στον ήλιο, φανταστείτε εκείνες τις εποχές τις δουλειές, να σκάβουνε μέσα στη ζέστη, να πληρώνουν τις εισφορές, να έρχεται δεν θα έλεγα μόνο μια κυβέρνηση, αρκετές κυβερνήσεις, να έρχεται, ξέρω τι, με νόμος, να λέει, ξέρω ότι σας κόβω τις συντάξεις. Αυτόν τον άνθρωπο τον ρώτησε κανένας ποτέ πώς θα ζήσει? Γιατί, εντάξει, είναι, πώς να το πω, είναι ντροπή, γιατί ένας φουκαράς, ένας παππούς, όχι μια συνταξιούλα, αυτή τη σύνταξη που έχει την έχουν τσουρέψει, έχουν κόψει τα δώρα τους φουκαράδες, έχουν κόψει τα πάντα. Λοιπόν, θέλει να πάρει, όπως αυτές τις μέρες Άγιες που περάσανε, ένα αυγό, ρε παιδιά, ένα σοκολατάκι για το εικονάκι του. Και δεν παίρνει γιατί δεν έχει, δεν θα βγει πέρα. Τα φάρμακά του, πες το ότι αυτός ο παππούς ότι μένει στο νίκη. Πόσοι είναι, πολλοί είναι, δεν είναι ένας και δύο. Λοιπόν, πώς θα κάνει? Μιλάμε λοιπόν ότι τους έχει σακατέψει. Όχι ο ένας, ενώ από κυβερνήσεις, πολλές κυβερνήσεις. Πατήσαν πάνω και τους σακατέψαν. Κακά τα ψέματα. Οπότε λοιπόν μιλάμε ότι αυτή τη στιγμή το κόστος ζωής δεν είναι ιδιαίτερα βιώσιμο για να ζήσει εύκολα. Όχι. Παύλα άνετα. Όχι. Οριακά για να ζήσει τελεία δεν είναι. Δεν υπάρχει. Και συγγνώμη, μια παρενθεσούλα, φίλε μου, είναι η εξής. Εάν πάρουμε και δούμε γεννήσεις και θανάτους, εκεί θα καταλάβετε τι σημαίνει, πώς σε λίγα χρόνια θα γίνει η Ελλάδα. Και υπάρχουν μέρη αυτή τη στιγμή, προχθές βγήκε και πώς να το πω, όχι κύκλος, δηλαδή διατύπωση, και έγραφε το εξής, ότι σε παραμεθόριες περιοχές, όπως είναι, ξέρω, η Ήπειρος, όπως είναι η Μακεδονία, όπως είναι η Ροδόπη πάνω, λοιπόν, όλο θανάτους βλέπεις και δεν βλέπεις γεννήσεις. Για ποια Ελλάδα μιλάμε τώρα?
Αυτά είναι στοιχεία. Είναι στοιχεία. Δεν τα λέω εγώ. Η αλήθεια είναι ότι ο μέσος πολίτης το σκέφτεται πάρα πολύ το θέμα του παιδιού και σου λέει ότι ωραία, έχω χρόνο να κάνω κάποια αργότερα, γιατί τώρα δεν βγαίνει. Το αργότερο όμως... Είναι προφανώς και αυτό ένα πρόβλημα. Πολύ μεγάλο πρόβλημα. Το οποίο ας το εξετάσουμε σε άλλη φορά, για να μην βαρύνει πολύ. Εδώ πέρα όμως θα έρθω τώρα και θα σου κάνω κάποιες πραγματικές ερωτήσεις που είναι λίγο δύσκολες, θα καταλάβετε. Τι θεωρείτε πλέον πολυτέλεια? Τι θεωρούμε τώρα πλέον πολυτέλεια, Πολυτέλεια είναι να έχεις πάρει ένα καινούργιο αυτοκίνητο και αναρωτιέμαι πολλές φορές σε ποιους απευθύνονται, όταν λέει μόνο με 28 και 30.000 ευρώ το αυτοκίνητο αυτό. Πολυτέλεια είναι, είπαμε και προηγουμένως, να μπορεί κάποιος να πει ναι, θα φύγω Σαββατοκύριακο να πάω να διασκεδάσω. Πολυτέλεια ξέρω τι είναι, ακόμα και στο σπίτι να λέει ο άντρας στη γυναίκα ή η γυναίκα στον άντρα, θα φτιάξουμε αυτό, θα φτιάξουμε εκείνο, θα αλλάξουμε εκείνο, θα αλλάξουμε το άλλο. Αυτές είναι πολυτέλειες, παιδιά. Μπορεί να μας φαίνεται λίγο τώρα έτσι, λίγο κωμικό αυτό που λέω. Αλλά όχι, δεν είναι κωμικό. Είναι κωμικό-τραγικό. Έτσι. Υπάρχει κάτι που να σε φοβίζει για το αύριο? Όπως είμαστε σήμερα, με φοβίζει ότι δεν θα σταθεροποιηθεί κάτι να μείνει εκεί που είναι. Βλέπω ότι συνεχίζει η μεγάλη κατρακύλα. Και όχι μόνο για την Ελλάδα. Η Ελλάδα το έχει ζήσει το πετσί της από τα μνημόνια και συνεχίζει μέχρι σήμερα και θα συνεχίζει. Λυπάμαι που το λέω. Και όσον αφορά αυτά τις αναγγελίες ότι είμαστε καλά, πάμε καλά, ξέρω ότι έχουμε πλεονάσματα. Όχι. Δεν υπάρχουν πλεονάσματα. Υπάρχουν κρατήσεις που δεν έχουν πληρωθεί, ειδικά στον ιδιωτικό τομέα, δεν έχουν πληρωθεί κάποια χρέη της κυβέρνησης προς τους ιδιώτες. Αυτά καθυστερούν να τα πληρώσουν, είναι το σύστημα τέτοιο, συνέχεια πάντα έτσι γίνεται, και από εκεί αρχίζει και πληρώνει κάποια πράγματα και κάποιες υποχρεώσεις που έχει στους αξιούχους του, το ένα και το άλλο. Δεν υπάρχει. Όταν δεν έχεις πρωτογενή παραγωγή, δεν έχεις και πλεόνασμα. Παιδιά, μην τρελαθούμε. Μιλάμε τώρα, συγγνώμη, αλλάζω λίγο μια παρενθεσούλα του 1 λεπτού μόνο. Πάμε. Μιλάμε, ξέρω ότι έχουμε τη βαριά βιομηχανία, ξέρω ότι που είναι, λέει, ο τουρισμός. Έτσι. Για ποιο τουρισμό μιλάμε? Με αυτά που γίνονται μέσα Ανατολή, με αυτά που γίνονται παγκοσμίως, σας είπα, τη βενζίνη που έχει φτάσει 2,50, 2,60, έτσι τώρα είναι 2,10, κάπου εκεί, 2,7, κάπου εκεί μέσα παίζει τώρα όλη η υπόθεση. Ποιος θα έρθει? Ήδη σήμερα, λέει, συζητούσαν στην Ευρωπαϊκή Ένωση να μπορούν να κόψουν κάποια δρομολόγια των αεροπορικών αερογραμμών για οικονομία των καυσίμων και των πλοίων ενίοτε. Λοιπόν, για ποιο τουρισμό μιλάμε? Και ο Έλληνας, αυτός που παράγει τον τουρισμό, ένας που έχει ένα τουριστικό κατάλημα, πόσο πρέπει να το χρεώσει για να μπορέσει να καταβγάλει πέρα? Γι' αυτό είναι... Με βρίσκεις αυτό που είπα, ότι δεν βλέπω φως. Λυπάμαι που το λέω. Χωρίς λοιπόν να βλέπουμε φως στο τούνελ. Δεν θέλω να μαυρίσω τον κόσμο. Για να μην... Αλλά η πραγματικότητα είναι αυτή. Για να μην λοιπόν να μαυρίσουμε άλλο λοιπόν και τον κόσμο. Κλείνουμε εδώ πέρα από εμάς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Επιστρέφουμε στο Γιώργο Πανάκο στα ανοιχτά χαρτιά. Δεύτερο μέρος είδαμε, βγαίνει ο μήνας, δεν βγαίνει. Αυτό τώρα είναι στα νοικοκυριά, αλλά είναι και μια τροφή για σκέψη γενικά. Όμως επειδή ξέρουμε ότι πολλά πράγματα πάνε λάθος και ξέρουμε ότι πολλοί συνάνθρωποι μας δεν έχουν δυνατότητα να έχουν ασφάλεια, δεν έχουν ΕΟΠΗ, δεν έχουν τη δυνατότητα να έχουν ένα ασφαλιστικό πρόγραμμα, το οποίο είναι η μεγαλύτερη ασφάλεια που μπορεί να έχει κάποιος. Ερχόμαστε λοιπόν εδώ για να μιλήσουμε για το πρόγραμμα Υγεία One. Το βλέπετε κάτω στην κάρτα μας. υγείαone.gr, ένα απλούστατο site, γράφετε μέσα τα στοιχεία σας,
Είναι ένα πρόγραμμα υγείας με πάνω από 2.000 συνεργαζόμενους, κλινικές, διαγνωστικά, γιατρούς σε όλη την Ελλάδα, με 90 ευρώ το χρόνο το ατομικό πρόγραμμα και με μόλις 140 ευρώ το χρόνο το οικογενειακό έως 6 άτομα, με διαγνωστικές εξετάσεις, με αιματολογικές, με οφθαλμολογικό έλεγχο, με οδοντιατρικό καθαρισμό στις δωρεάν παροχές, με δωρεάν ασθενοφόρο, με κατοίκο νοσηλεία, με πάρα πολλά δωρεάν λοιπόν θέματα υγείας που απασχολούν την καθημερινότητά μας, με ένα συντονιστικό κέντρο τηλεφωνικό το οποίο απαντάει άνθρωπος πίσω από το τηλέφωνο και όχι ένα ρομποτικό πρόγραμμα AI. Μιλάμε λοιπόν για ένα δώρο, γιατί μιλάμε για δώρο αυτή τη στιγμή, το οποίο μαζί έρχεται και με ένα άλλο δώρο, μια έξτρα κάρτα με πάνω από 3.000 κωδικούς σε εκπτώσεις σε μαγαζιά και φτάνουμε και έως το 10% σε πασίγνωστη αλυσίδα σούπερ μάρκετ για κάθε αγορά. Μπαίνοντας λοιπόν και τόνισα ότι δεν είναι πίσω από το τηλεφωνικό κέντρο το AI και υπάρχει άνθρωπος να σε βοηθήσει και να σου κλείσει άμεσα το ραντεβού σου με τον γιατρό, ο οποίος είναι και σε φοβερές εκπτώσεις, της τάξεως έως και 40%. Είναι το θέμα που θα σχολιάσουμε αυτή τη στιγμή με τον Μάριο που είναι μαζί μας. Μάριο, καλώς ήρθες και εσύ στην εκπομπή που συνήθως είσαι από πίσω. Καλησπέρα Γιώργο, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που είμαι επιτέλους για πρώτη φορά μπροστά από την κάμερα. Είσαι. Και μπορώ να είμαι μαζί σου. Είσαι. Ο τίτλος του θέματός μας είναι AI και το μέλλον της εργασίας. Και το ξεκίνησε έτσι τονίζοντας λοιπόν το θέμα του AI και στο θέμα της κάρτας υγείας. Γιατί πολλοί άνθρωποι παίρνουν ένα τηλέφωνο και δεν μπορούν να βρουν ούτε τον τρόπο να κλείσουν τον γιατρό, ούτε καν να καλέσουν με γρήγορες διαδικασίες ένα ασθενοφόρο ή το οτιδήποτε, γιατί πρέπει να ακολουθούν απλά μηνύματα. Πατήστε το τάδε, μιλήστε και πείτε αυτές τις λέξεις. Η αλήθεια είναι ότι συγκεκριμένα κιόλας όταν κάποιος έχει ένα επίγον περιστατικό εκείνη τη στιγμή, δεν μπορεί να σκεφτεί καθαρά και λογικά το πώς πρέπει να μιλήσει σε ένα AI για να λειτουργήσει σωστά ο αλγοριθμός του και να έχει τα αποτελέσματα που θέλεις. Εσύ λοιπόν είσαι ένας άνθρωπος αυτή τη στιγμή, έχεις την εταιρεία σου, είσαι επιχειρηματίας, είσαι μέσα στα media και είσαι στα media κυρίως σε ό,τι αφορά το ίντερνετ, να το πούμε έτσι. Κανάλια στο YouTube και τα λοιπά. Καλώς κακώς ακολουθούμε την τάση, ακολουθούμε το μοντέρνο που είναι το ίντερνετ. Το ίντερνετ. Το AI λοιπόν παίζει τεράστιο ρόλο αυτή τη στιγμή στο ίντερνετ. Παίζει γιγαντιαίο ρόλο και επειδή έγινε ξαφνικά η έκρηξη της ύπαρξής του μέσα στο χώρο του ίντερνετ, υπάρχουν κάποιες ασάφειες, υπάρχουν κάποιοι φόβοι, όπου ίσως να είναι λίγο πιο αβάσιμοι από ό,τι πιστεύει ο κόσμος. Υπάρχουν φόβοι αβάσιμοι, υπάρχουν φόβοι οι οποίοι έχουν επαληθευτεί, θα τους αναφέρω παρακάτω. Π.χ. αυτή τη στιγμή υπάρχουν ομάδες ολόκληρες που προσπαθεί η δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος και άλλες υπηρεσίες που χρησιμοποιούν τη δύναμη του AI και δημιουργούν πάρα πολύ αληθοφανή κόνσεπτ τα οποία ξεγελούν αμέτρητους ανθρώπους στην καθημερινότητά μας για χρήματα. Παραβιάζουν τους λογαριασμούς τους με πανέξυπνους τρόπους, όπου το AI έχει παίξει πια καθοριστικό ρόλο πάνω σε αυτό. Δηλαδή, η εγκληματικότητα σε αυτό το κομμάτι έχει εξελιχθεί χάρη στο AI. Εκεί λοιπόν είναι ένας φόβος υπαρκτός. Ξέρεις πολύ καλά ότι ένα νόμισμα έχει δύο όψεις. Το AI είναι ένα μεγάλο εργαλείο. Το πώς θα χρησιμοποιηθεί είναι καθαρά πάνω στα χέρια του χρήστη. Οπότε δεν μπορείς να το αποκλείσεις. Δυστυχώς υπάρχει και αυτή η μερίδα ανθρώπων που θα το χρησιμοποιήσουν για την εξαπάτηση και δεν είναι κάτι το οποίο μπορείς εύκολα να το αποκόψεις. Υπάρχει μεγαλύτερη μερίδα των ανθρώπων που το χρησιμοποιούν απλά σαν μία ίσως με πιο μεγάλη λεπτομέρεια αναζήτηση σε ένα αντίστοιχο Google για κάτι που μπορεί να έχουν μέσα στο μυαλό τους, ή οι άνθρωποι οι οποίοι αντί να έχουν κατεβάσει ένα άλλο είδους πρόγραμμα, κατεβάζουν για παράδειγμα ένα AI πρόγραμμα, πετάνε μέσα δύο φωτογραφίες, δημιουργούν κάτι άλλο και ανεβάζουν την τιμή της RAM.
όπως λες και εσύ. Λοιπόν, Είναι πορεμένη ιστορία με την τιμή της RAM, αυτό για άλλη φορά. είναι πονεμένη η ιστορία η τιμή της RAM. Επιστήμονες λοιπόν από το Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης που κάνουν τις έρευνές τους λένε ότι η τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι η μόνη μεγάλη τάση που διαμορφώνει την αγορά εργασίας. Έχουμε την κλιματική αλλαγή, δημογραφικές μεταβολές που παίζουν ρόλο. Δεδομένου λοιπόν ότι όλες αυτές οι τάσεις λειτουργούν ταυτόχρονα, είναι απλώς αδύνατο και τελικά παραπλανητικό να προσπαθήσουμε να εντοπίσουμε τη μεμονωμένη επίδραση της τεχνητής νοημοσύνης στην αγορά εργασίας. Πιστεύεις ότι θα επηρεαστεί τα επόμενα 10, 20, 30 χρόνια σε τόσο τρομακτικό επίπεδο όπως το θεωρούν οι άνθρωποι η αγορά εργασίας λόγω της τεχνητής νοημοσύνης? Πιστεύεις ότι θα έχουμε τόσο μεγάλο πρόβλημα? Για αρχή, να ξεκαθαρίσουμε λίγο το πεδίο και να πούμε ότι αυτή τη στιγμή η τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι εδώ πέρα για να σου κλέψει τη δουλειά, είναι εδώ πέρα για να την αλλάξει. Και εξηγώ, πάντα θα υπάρχει η ανάγκη να υπάρχει ο ανθρώπινος παράγοντας πίσω από το οτιδήποτε προσπαθεί να κάνει μια τεχνητή νοημοσύνη. Και θα σου το πω με τον πιο απλό τρόπο. Ο τρόπος που λειτουργεί και μαθαίνει η τεχνητή νοημοσύνη είναι με το να της δίνεις πληροφορίες κατά μεγάλους όγκους και να μαθαίνει μέσα από αυτές. Εάν για κάτι καινούριο δεν έχεις πληροφορία να της δώσεις, δεν είναι ικανή μόνη της να σκεφτεί κάτι καινούριο. Ίσως λοιπόν ένας τομέας εργασίας να αλλάξει και να σταματήσει να υπάρχει ανάγκη να γίνονται κάποιες μεμονωμένες και ίσως μονότονες εργασίες από ανθρώπινο χέρι και να αυτοματοποιηθούν με κάποιο τρόπο. Αλλά πάντα θα πρέπει να υπάρχει ο άνθρωπος που θα κάνει την καθοδήγηση σε αυτό το μοντέλο. Άρα μπορούμε να πούμε τη φράση ότι δεν θα ξεμείνουμε από δουλειά. Δεν θα ξεμείνουμε από δουλειά, όχι. Θα αλλάξει ο τρόπος που κάνουμε τη δουλειά. Η Διευθύντρια Ανθρωπίνου Δυναμικού, λοιπόν, στο Γερμανικό Οργανισμό Επιθεώρησης, Πιστοποίησης και Εκπαίδευσης, λέει: το μέλλον ανήκει σε όσους κατανοούν σε βάθος έναν τομέα, τον τομέα τους και χρησιμοποιούν την τεχνητή νοημοσύνη ως ένα ισχυρό εργαλείο. Γι' αυτό προτείνω να επιλέξετε το ακριβές θέμα για το οποίο είστε πραγματικά παθιασμένοι. Άρα, ουσιαστικά, καλούμαστε εδώ να μπούμε σιγά-σιγά τα επόμενα χρόνια σε ένα μοτίβο να καθοδηγούμε και λίγο τα νέα παιδιά από το σχολείο κιόλας. Θα ήταν καλό και δεν γίνεται ακόμα και θα σου πω γιατί. Σου είπα στην αρχή ότι η ανάπτυξη της τεχνητής νοημοσύνης θα είναι πολύ ραγδαία σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Σωστά. Αυτό δεν μας έχει δώσει το χρόνο και την ικανότητα να αναπτυχθούμε πάνω της και να κάνουμε adapt, να την καταλάβουμε. Τουλάχιστον ο μέσος χρήστης. Αυτό. Ναι, εντάξει, προφανώς. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν θα είμαστε έτοιμοι σε κάποια χρόνια που θα έχουμε μεγαλύτερη εξοικείωση βασικά με αυτό το μοντέλο της τεχνητής νοημοσύνης, να καθοδηγούμε τα παιδιά μέσα από το σχολείο κιόλας για να καταλαβαίνουν από νωρίς το τι εργαλείο είναι αυτό και πώς χρησιμοποιείται στο έπακρο, ώστε να τα βοηθήσουμε για τη μετέπειτα ζωή τους. Είναι σωστό αυτό που λέει, ότι διαλέγεις ένα θέμα το οποίο σε παθιάζει και πλέον, όπως μέχρι τώρα έχεις το αμάξι σου για να πας στη δουλειά, έχεις τον υπολογιστή σου για να στείλεις ένα email, θα έχεις και αυτό το εργαλείο να σε βοηθάει και να σου κάνει κάποιες μικροεργασίες. Να το κρατήσουμε λοιπόν ως εργαλείο και να μην μπαίνουμε στη φιλοσοφία των θεωριών συνωμοσίας ότι θα μας καβαλήσει, θα μας κυβερνήσει, θα μας υποτάξει, θα χάσουμε τις δουλειές μας, το AI θα μας ξεπεράσει το ανθρώπινο είδος. Για αρχή το AI, όσο και να το ακούμε και να το φοβόμαστε, γιατί υπάρχει ένας φόβος γύρω από αυτή τη λέξη, είναι να βγάλει μια μπρίζα στον τοίχο στην τελική. Καταλαβαίνεις τι εννοώ. Είναι βασισμένα πάνω σε ένα σερβερ κάπου στη γη, όπου αν αισθανθούμε την απειλή, όπως το δείχνουν κάποιες ταινίες, ας πούμε, για αυτούς που φοβούνται και τους συνωμοσιολόγους, βγάλει απλά την πρίζα από τον τοίχο και είμαστε έτοιμοι. Πάμε στον κεντρικό εγκέφαλο και απλά... Για να το φέρουμε και σε λίγο όμως πιο ανθρώπινα και σωστά πλαίσια. Είναι αυτό που σου λέω από πριν, ότι δεν υπάρχει περίπτωση να σταματήσει ο άνθρωπος παντελώς να δουλεύει. Γιατί, ας το δούμε και από πολιτικής μεριάς, πώς θα γίνεται η ροή του χρήματος άμα δεν δουλεύει ο άνθρωπος? Σωστά. Μια κοινωνία, πώς θα στέκεται? Σωστά. Βλέπουμε λοιπόν, και θα σταθούμε εδώ, ότι από τον ίδιο οργανισμό λέει 39% των βασικών δεξιοτήτων των εργαζομένων θα αλλάξουν άμεσα μέσα στα επόμενα 5 χρόνια. Περισσότερες από 92 εκατομμύρια θέσεις ενδέχεται να αντικατασταθούν από αυτοματισμό και AI μέχρι το 2030. Αλλά παράλληλα θα δημιουργηθούν 170 εκατομμύρια νέες θέσεις, οι διπλάσιες. Ναι.
Το AI δεν θα σου πάρει τη δουλειά, θα αλλάξει αυτό που πρέπει να κάνεις. Άρα, σαν κλείσιμο, θεωρητικά μπορούμε να πούμε ότι αυτό ακριβώς, ότι όχι μόνο το AI δεν θα σου πάρει τη δουλειά, θα σε εξελίξει, θα δημιουργηθούν νέες δουλειές. Θα γεννήσει νέους χώρους εργασίας. Θα γεννήσει νέους χώρους εργασίας. Με το AI ως βασικό εργαλείο. Πάντα. Δεν φοβόμαστε κάτι. Πάντα κρατάω αυτό που είπε στην αρχή, ότι όλα είναι πάνω στα χέρια του χρήστη. Αυτό ισχύει για όλα τα θέματα που συζητάγαμε και πριν. Πάνω στα χέρια μας είναι και το ψηφοδέλτιο, πάνω στα χέρια μας είναι και το ποιο κανάλι θα επιλέξουμε για την ενημέρωσή μας, σε ένα τηλεκοντρόλ. Πάνω στα χέρια μας είναι όλα. Εδώ κλείνουμε τη σημερινή εκπομπή. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Ελπίζουμε κάτι να πήρατε και από εμάς σήμερα και να είστε κοντά μας και την επόμενη φορά.